Τι είναι αυτό ρε μαλάκα το πήρε? Με το ποδήλατο. Πάμε να δούμε το επόμενο δοκάρι. Στον αριστερό χέρι βλέπω μία και κατασκευή. Είναι Παλαφέντας. Στο δεξί χέρι βλέπετε το Ράκη, στο Λάντσια. Στο χωριστό αμάξι. Πήγε ρε τσίβρι μόκα από μπροστά από το Λάντσια. Πήγε μόνο η μαλακία από εκεί, να βρούμε αστυνομία, αλλά δεν τον είδα. Και πήγε έξω από το αυτοκίνητο ρε μαλάκα. Ω, έλα μωρή Λάντσια, με κάθε όλα. Δεν το έχει. Έμεινε σε μανάκι φίλε. Κάψει, πάει. Θα κάψω. Το νούμεράκι 11.099 με 2.14 έξοδο. Πολύ καλό. Ωραία τσιρα. Η Λάντσια. Αυτός τι έπαθε εκεί? Σπρώχνε μαλακά. Πιο γρήγορα πάει έτσι. Καλά, αυτό δεν είναι. Το έχω. Το πατήλι να πούμε. Το πατήλι. Πιο γρήγορα το πάει ο άλλος. Πάει και η γκόμενα να τον παρηγορήσει. Γελάνε, έτσι και δεν μου είσαι ψηλή τα μεταλλαγία. Πάμε ρε εσύ θα γίνει φίλε. Πάει να τα φιλήσεις τώρα. Αγάπη μου μη στεναχωριέσαι λέει. Πάμε μια βόλτα μέχρι την παραλία. Τι έγινε μωρό μου? Μόνο για εκεί. Οι άλλοι χαιρετάνε τον κόλλο της Αλληνής να πούμε. Πώς γυρίσει. Πού πάει ο παππούς ρε μαλάκα? Ρε σκαρμούτσο. Πες από κάτω. Ριζέρβα είναι αδερφέ. Πάμε να δούμε το επόμενο δοκάρι. Στο δεξί χέρι βλέπω το νούμερο 10.35. Κάνει τσουκαλά. Σπρώχνε τώρα γκόμενα. Ήθελες τέτοιο μαλάκα. Θέλεις το κουσκούνι να πούμε. Σπρώχνε τώρα το πατίνι. Το τσουκαλά με μαλλιά. Έλα ρε τσουκαλά, τα αφήνει και πάει και μόνο του. Αν πέσει πάνω στους θεατές να πούμε. Άρα σκαρμούτσο. Όχι, ένα κακό πέρασμα ήταν. Αυτό δεν τα κάνει πέρασμα ρε φίλε. Ούτε μπροστά δεν πήγε αυτό. Θα βάζει τον άλλο το μαλάκα και τρίβε εκεί πέρα μια ώρα. Δεν μπορεί να το σπρώξει αυτός, έχει αθλητικά. Έχει γκόμενες. Πού να το σπρώξει ρε μαλάκα? Θα μείνει στον τόπο αυτός. Τόσο πάνω. Έλα. Η άλλη και καλά πάει που είσαι και το σπρώχνει. Ναι και καλά το σπρώχνει. Ο άλλος έχει αρχίσει τις Παναγίες. Σπρώχνε μωρή Ρουφιάνα. Τσουκαλάς. Είναι τσουκαλάς φίλε, πρέπει να είναι. Να ετοιμάζεται και να έρχεται και η κατηγορία 15 ξανά. Επαναλαμβάνω να έρχεται η κατηγορία 15 ξανά. Θα δείξω από την αρχή όλοι. Μάλλον άκυρο, είναι έρχεται ακόμα. Άκυρο. Όχι, έφυγα τα σύννεφα από εκεί. Όχι ρε πούστη, αφού από εδώ θέλουμε τα σύννεφα. Δεν φέρνεις ένα κλαράκι να το κρατάω έτσι εγώ με καλύτερο. Τον εμαζεύει κιόλας. 10 9, έλα μωρή αρρώστια. Τώρα παίζουν οι τσόκες. Είναι